Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Επιτραπέζα της Φέρησης. Καλώς ορίσατε σε ακόμα μια αναμέτρηση στα Elite Tournament του Αρενικιάς. Βρισκόμαστε στον τελευταίο αγώνα του 28ου Elite Tournament και αντιμέτωποι βρίσκονται ο Κυριάκης Φίλιππος με τον Κουσιορή Θωμά. Ο Κυριάκης με την μαύρη εμφάνιση στην απέναντι πλευρά και ο Κουσιορής από την πλευρά μας με την κόκκινη εμφάνιση. Δύο ιδιαίτεροι παίκτες και οι δύο. Κυριάκης με πολύ φαλτσάτα σέρβις, πολύ ευνηδιαστικά σέρβις και μεγάλη ποικιλία στο παιχνίδι του. Ο Κουσιορής από την άλλη πλευρά, πολύ προπονημένος παίκτης, πολύ έτοιμος στις περισσότερες απαντήσεις των αντιπάλων του. Αναμένεται να δούμε ένα ενδιαφέρον αγώνα. Το μάτς ξεκινάει υπέρ του Κουσιορή που προηγείται με 3-1 στους πόντους και ο Κυριάκης σερβιρει. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο σερβις reverse pendulum από το forehand underspin στο backhand του Κουσιορή. Απευθείας μετά από αυτό ένα πολύ γρήγορο σερβις στο forehand του Κουσιορή, ευνηδιαστικό. Εδώ είναι αυτό που έλεγα στην αρχή της περιγραφής μου, ότι ο Κυριάκης φημίζεται για τα σερβις του. Είναι ένας παίκτης με μεγάλη ποικιλία σε αυτά. Πολύ ωραία ξεκινάει εδώ πέρα και με τον backhand Κυριάκης. Δυσκολεύεται ο Κουσιορή να μπλοκάρει την μπάλα, ο οποίος ευνηδιάζεται και πάει για μια αντεπίθεση στο top spin του Κυριάκη και βγαίνει out. 4-4, σοφαρίζει εδώ ο Κουσιορής και τα σέρβις τα έχει πάλι ο Κυριάκης. Είναι σε μια δυσμενή θέση ο Κουσιορής εφόσον έχει τα σέρβις ο Κυριάκης. Ωραία όμως εδώ πέρα τοποθετεί την μπάλα στο κέντρο του τραπεζιού. Ο Κυριάκης κάνει το λάθος με το backhand, πάει στο φύλλο η μπάλα και ξαναβγαίνει μπροστά ο Κουσιορής με 5-4. Ένα βίαστο λάθος από τον Κυριάκη, 6-4 Κουσιορής. Κατοπλάγιο φάλτσο σέρβις, πολύ ωραία επιλογή από τον Κουσιορή. Κακή εκτέλεση στο forehand top spin όμως στην πορεία. Πάει net out και κάνει το 6-5 ο Κυριάκης, μειώνει στον πόντο. Κρατάει το προβάδισμα του Κουσιορή σε 7-5. Από φανταστική ενέργεια εδώ πέρα του Κουσιορή. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα με το backhand. Γρήγορος ο καρπός. 8-5. Ακόμα μια πολύ ωραία τοποθέτηση στην μπάλα με το backhand του. Μικρή κίνηση στον καρπό. Απρόβλεπτος γίνεσαι όταν χρησιμοποιείς μικρές κινήσεις στον καρπό γρήγορες. 9-5. 9-6. Χαμένο σέρβις του Κουσιορή. Και μια χαμένη επίθεση του Κουσιορή με το forehand. Κάνει το 9-7 ο Κυριάκης. Καλός σέρβις βαθύ στο forehand του Κουσιορή, τον δυσκολεύει. Πάει να μπει με το backhand. Είναι λάθος όμως, πρέπει να μπει εκεί με το forehand αναγκαστικά. Είναι πολύ γωνία. Ένα λάθος από τον Κυριάκη, σηκώνει πολύ την μπάλα. 18 Κουσιορής. Έχει τα 2 set point και τα εκμεταλλεύεται απευθείας. Κλείνει το πρώτο set με 11-8. Και οδηγούμαστε στο δεύτερο σετ. Sorry στον αυτόν ο Κυριάκης. Ακόμα και την αντίδραση του Κουσιορή. 1-1. Πολύ καλά κομμένο η υποδοχή του Κουσιορή. Βρίσκει όμως η μπάλα στην άκρη του τραπεζιού από τον Κυριάκη. 2-1. Πάρα πολύ καλή υποδοχή του Κουσιορή. Έτοιμος στο σέρβις του Κυριάκη. Απαντάει απευθείας με γρήγορο top spin πάνω από το τραπέζι και ισοβαρεί σε 2 όλα. Έχει τα σέρβις ο Κουσιορής τώρα. Πρέπει να κλείσει λίγο παραπάνω τη ρακέτα του. Γίνει out το backhand. 3-2. Το top spin του Κουσιορή που επιχειρεί μέσα από το τραπέζι. 4-2 Κυριάκης προηγείται. Πολλαπλάσιο του 6 το σκορ. Πολύ σωστά χρησιμοποιεί εδώ πέρα την πετσέτα ο Κουσιορής. Κάθε 6 πόντους για αυτούς που δεν το γνωρίζουν και παρακολουθούν το βίντεο. Κάθε 6 πόντους ο κάθε αθλητής μπορεί να χρησιμοποιήσει την πετσέτα του. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την πετσέτα, ας πούμε, στο 5-3. Καθώς το άθροισμα του σκορ κάνει 8 για παράδειγμα, στο 5-3
δεν είναι πολλαπλάσιο του 6, οπότε δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις την πετσέτα σου. Στο 3-3, 4-2, 9-9, 6-6, όλα αυτά τα σκορ είναι πολλαπλάσια του 6 το άθροισμα των 2 πόντων, οπότε δικαιούσε να χρησιμοποιήσεις την πετσέτα σου. 7-2, πολύ καλό σερί έχει κάνει εδώ πέρα ο Κυριάκης, από 2-2 έχει κάνει ένα 5-0 και συνεχίζει το σερί του, φοβερή απάντηση στο σέρβις του Κουσιουρί. 8-2. Για φάλτσα, πολύ δύσκολο σέρβις από τον Κυριάκη. Σκολεύεται ο Κουσιώρη στην υποδοχή εδώ πέρα. Έξω η επίθεση που επιχειρεί ο Κυριάκης. 9-3, μειώνει κατά κάποιο τρόπο ο Κουσιώρης, αλλά βρίσκεται ακόμα για πολλούς πόντους πίσω. Θα χρειαστεί να κάνει κάποια προσπάθεια για να ανακάμψει το σετ. Είναι 9-4 τώρα. Πρέπει να μην κάνεις ούτε ένα λάθος για να ανακάμψει ένα τέτοιο σετ. Εδώ πέρα παίρνει την επίθεση πάνω του ο Κυριάκης και πολύ σωστά κάνει. 14. Πολύ ωραία ενέργεια του Κουσιώρη μακριά από το τραπέζι με τον backhand. Ένα spin στη διαγώνιο του Κυριάκη στο backhand. Πάρα πολύ ωραίος πόντος. Και εδώ ανοίγει πάρα πολύ ωραία το service του με ένα flick με το backhand μέσα από το τραπέζι. 16. Ωραία ενέργεια με το pivot από το backhand. Μειώνει σε 17. Όλα αυτά είναι ακόμα πίσω με 3 πόντους. Ο Κυριάκης έχει 3 ακόμα ευκαιρίες, 3 set point να κλείσει το δεύτερο set. Και τα καταφέρνει. Είναι απλά για ψήρα. Κάνει το 11-7. Ισοφαρίζει σε 1-1. Και μας οδηγεί στο τρίτο set του αγώνα αυτού. 1-1 τα set. Πολύ ωραία ενέργεια του Κουσιωρή. Με το backhand σημαδεύει down the line. Στην ευθεία δηλαδή του ρεβέρτου. Απάλληλο τεχνικό χτύπημα από τους δύο παίκτες. Κουσιωρής είναι ο νικητής. 2-0. Υπενθυμίζω σε αυτούς που συνδέθηκαν μόλις, τα σετ είναι 1-1. Στο πρώτο επικράτησε ο Κουσιωρής και στο δεύτερο επικράτησε ο Κυριάκης. 11-7 και 11-7 αν δεν κάνω λάθος αντίστοιχα. Και τώρα είναι 3-1 μπροστά ο Κουσιωρής, σε ένα παιχνίδι που κυρίως επικρατεί αυτός που καταφέρει να πάρει πρώτο στην επίθεση. Πολύ ωραία τοποθετεί την μπάλα εδώ ο Κουσιωρής, βαθιά στη γωνία του backhand του Κυριάκη. Και κάνει το 4-2 μπροστά, διατηρεί τους δύο πόντους προβάδισμα που έχει κατακτήσει από την αρχή του σετ. Καλά κομμένο service εδώ, reverse pendulum underspin, κάτω φάλτσα δηλαδή. 5-3. Εδώ πάνε να επιχειρήσει ένα τόψι με τον backhand. Παρότι είναι η αγαπημένη του κίνηση του Κουσιωρή, κάποιες φορές εννοείται πως δεν είμαστε ρομπότ, άνθρωποι είμαστε, όλοι κάνουμε λάθη. Μπορεί να είναι η πιο βολική μπάλα για εσένα, αλλά εκείνη τη στιγμή στο 19 π.χ. να τη χάσεις και να είναι και από τους πιο κρίσιμους πόντους ίσως και τη ζωή σου εκείνη τη στιγμή. 6-4 στο συγκεκριμένο μάτς. Ο Κουσιώρης έχει διατηρήσει το προβάδισμα για 2 πόντους. Κάνει το 7-4 τώρα. 7-5. Σταθερά για 2 πόντους μπροστά. Πόντο πάνε οι παίκτες, κρατώντας τους 2 πόντους διαφορά μεταξύ τους. Κυριάκη στα σέρβις, τον βλέπουμε ετοιμάζεται να σερβίρει από το forehand. Όχι, περιμένει τον Κουσιώρη να χρησιμοποιήσει την πετσέτα του. Από το forehand θα σερβίρει τελικά, όντως. Πλάγιο φάλτσο. Πολύ ωραία τοποθετεί την μπάλα κοντά στο φιλέο Κουσιώρης. Αλλά ωραία ανεβαίνει στο φιλέο Κυριάκης και χτυπάει με τον backhand. Κάνει ένα πολύ ωραίο φλικ με τον καρπό του. Χαρακτηριστικό χτύπημα του Κυριάκη. Πολύ δύσκολο και ευνηδιάζει πολύ κόσμο. 8-6.
Πάρα πολύ ωραίος πόντος. Backhand forehand topspin, αναλλαγή από τον Κουσιουρί. Κυριάκης μπλοκάρει πολύ ωραία την μπάλα παράλληλα, down the line δηλαδή. Κουσιουρί ήταν έτοιμος όμως. Ωραίος άσος εδώ από τον Κουσιουρί. Γρήγορο service down the line. Δεν το πρόλαβε ο Κυριάκης. Και ένα πολύ ωραίο φλικ μέσα από το τραπέζι στο service του Κυριάκη. Κλείνει το τρίτο σετ. Και ο Κουσιουρής κάνει το 2-1 μπροστά. Πάει για μια με πολύ μεγάλο ρίσκο απάντηση ο Κυριάκης στο service του Κουσιουρή. Δύο-ένα. Κοντά στο φιλέ απάντηση, πολύ δύσκολη υποδοχή εδώ από τον Κουσιουρί. Αυτό σε κάποιον που δεν γνωρίζει το άθλημα φαίνεται να είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Να βάλεις την μπάλα πολύ κοντά στο φιλέ, απαλά ίσα να περάσει απέναντι. Παρ' όλα αυτά είναι κάτι το οποίο προβληματίζει ακόμα και τους πιο επαγγελματίες παίχτες του κόσμου. Αυτές οι υποδοχές, οι κοντινές μπαλιές, αυτές είναι που καθορίζουν το αποτέλεσμα του αγώνα τις περισσότερες φορές. Οι μπαλιές που θα κάνουν διαφορά, αυτό που λέμε. 4-2. Μικρή διακοπή για χρήση της πεζέτας από τους δύο παίκτες. Όπως είπαμε και προηγουμένως, 4-2 είναι πολλαπλάσιο του 6 το άθροισμα. Δικαίωμα έχουν και οι δύο παίκτες για να χρησιμοποιήσουν την πεζέτα τους. 5-2 Κυριάκης. Πάρα πολύ ωραίος πόντος με προσποίηση από τον Κυριάκη στο τέλος. Να φέρνει την μπάλα κοντά στο φιλέ, ενώ ο Κουσιουρής περίμενε μακριά από το τράπεζι. 6-2. Πολύ ωραίο τόψιμο με τον backhand στο service του Κουσιουρί απευθείας ο Κυριάκης. Κουσιουρής πάει για την αντεπίθεση, είναι όμως μια κίνηση που περιέχει μεγάλο ρίσκο και το χάνει όντως. 8-3. Κυριάκης στο δεύτερο service του. Net out. Κουσιουρής στα service, 8-4. 3 πόντους μακριά από την κατάκτηση του πέμπτου σετ, του τέταρτου σετ, συγγνώμη. Ο Κυριάκης, το 5 μειώνει ο Κουσιουρής. Ωραία, εδώ κάνει άμυνες ο Κυριάκης μακριά από το τραπέζι. Ο Κουσιουρής είναι αυτός που θα κάνει το λάθος και κάνει το 9-5. 2 πόντους μακριά από το κόντρα σετ. 15. 4 σετ πόντ για τον Κυριάκη, 5 συγγνώμη. Και τα καταφέρνει με ένα πολύ ωραίο μπλοκ στην ευθεία του τραπεζιού να κλείσει το τέταρτο σετ και να μας οδηγήσει στο κόντρα σετ, στο πέμπτο σετ, στο καθοριστικό σετ που θα δείξει τον νικητή. Ιδιαίτερος πόντος εδώ, ψηλές μπαλιές. Ο Κυριάκης είναι αυτός που επικρατεί στο τέλος και παίρνει το πρώτο πόντο του κόντρα σετ. 1-0. Εδώ και οι δύο παίκτες να πούμε ότι έχουν ελάχιστα περιθώρια λαθών, καθώς είναι ένα σετ καθοριστικό για όλο τον αγώνα. 1-1. Ωραία, σηκώνει την μπάλα εδώ πέρα ο Κυριάκης, αλλά ο Κουσιουρής είναι πολύ δυνατός στις επιθέσεις του. Στέκεται κοντά στο τραπέζι, χτυπάει την μπάλα με δύναμη. 2-1. Είναι απίστευτο το πως το άθλημά μας πολλές φορές όλα καθορίζονται από έναν ή δύο πόντους όταν
Μπορεί να έχει παίξει έναν αγώνα μισή ώρα, 3 τέταρτα και φτάνει το μάτς να είναι 2-2, 9-9 στους πόντους, 10-10 και να εξαρτιόνται όλα από την επόμενη παλιά που θα παίξεις, από ένα πόντο δηλαδή. Είναι ταυτόχρονα πολύ αγχωτικό αυτό, αλλά και ταυτόχρονα αυτή είναι και η γλύκα του αθλήματος. Όπως και στο ποδόσφαιρο για παράδειγμα, μπορεί ένα μάτς να έχει κρατήσει 2 και 3 ώρες και να οδηγηθούν οι δύο ομάδες στα πέναλτι που λέμε. Έτσι και στο άθλημά μας έχει το 9-9 την δικιά του ιδιαιτερότητα. 5-3 πολύ σωστά οι δύο παίκτες αλλάζουν πλευρές, όταν στο κόντρα σετ, στο 2-2 δηλαδή, φτάσει κάποιος στο 5, αναγκαστικά οι δύο παίκτες πρέπει να αλλάξουν πλευρές. Αντιστοίχως πρέπει να αλλάξει και το scoreboard εννοείται. Και αυτό γίνεται για λόγους διαφάνειας. Δηλαδή, αν η μία πλευρά αγωνίζεσαι σε ένα γήπεδο που για παράδειγμα διαλύζει το τραπέζι ή ας πούμε το τάραφλεξ στο πάτωμα δεν είναι πολύ καλά βαλμένο ή υπάρχουν κάποιες ατέλειες πάνω στο τραπέζι, στο κόντρα σετ πρέπει και οι δύο να χρησιμοποιήσουν εκείνη την πλευρά και να έχουν ίσες κατά κάποιο τρόπο πιθανότητες να νικήσουν. Γι' αυτό και γίνεται η αλλαγή στους 5 πόντους. 7-3. Εδώ έχει πάρει το προβάδισμα ο Κουσιορής με ένα 4-0 σερία από 3 όλα. 5-0 σερία με 8-3 μπροστά και βρίσκεται 3 μόλις πόντους μακριά από την κατάκτηση του αγώνα. Πολύ ωραία επίθεση με το forehand. 6-0 σερία από τον Κουσιορή. Πάρα πολύ καλή εμφάνιση στους τελευταίους πόντους του αγώνα. 9-3 και τα σέρβις είναι στον Κυριάκη. Δεν τα καταφέρνει, χτυπάει λίγο άτεχνα την μπάλα και πάει out. 13. 7 match point για τον Κουσιορή. Και τα καταφέρνει μόλις τον πρώτο. Κερδίζει το match με 3-2. Πολλά συγχαρητήρια και στους δύο παίκτες.